Εγώ αγαπώ πάρα πολύ τη μητρική μου γλώσσα. Η επιθυμία μας είναι, η επιθυμία μου είναι μάλλον, τα παιδιά εδώ στο χωριό μας να μάθουν την γλώσσα των πατέρων μας, να ξέρουν να χρησιμοποιούν τη γλώσσα των πατέρων μας για να μπορέσει να είναι μια συνέχεια. Αυτό είναι η ευτυχία μας. Άιντε το μαλώνω, το μαλώνω, άιντε κι ύστερα το μετανιώνω. Άιντε το μαλώνω και το βρίζω, άιντε την καρδούλα του ραΐζω. Κούνα το για να σε, κούνα το για να σε, άδεια πως δεν θα το ξαναφορέσεις πια. Κούνα το για να σε, για να με θυμάσαι, μαύροι έχουν τα σγουρά σου τα μαλλιά.